Ο πρώην πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Ντόναλντ Τραμπ, στρέφεται ενάντια στην ολοένα και πιο δημοφιλή βιομηχανία ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Ο Τραμπ έχει εκφράσει την αρνητική του άποψη για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα αρκετές φορές. Μάλιστα, έχει καλέσει τα στελέχη της βιομηχανίας πετρελαίου και αερίου να δωρήσουν σημαντικά κεφάλαια στην προεκλογική του εκστρατεία και, ως αντάλλαγμα, δεσμεύεται να ανατρέψει τις πολιτικές της κυβέρνησης Biden πάνω στο θέμα των ηλεκτρικών οχημάτων και της κλιματικής αλλαγής. Εάν εκλεγεί τον Νοέμβριο, ο Ντόναλντ Τραμπ θα αλλάξει τους στόχους περί εκπομπών καυσαερίων και θα μειώσει δραματικά τις πιστώσεις φόρου για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Ωστόσο, αυτές οι αλλαγές μπορεί να μην είναι καλοδεχούμενες, ακόμη και μεταξύ των ρεπουμπλικανών ψηφοφόρων, καθώς η παραγωγή ηλεκτρικών οχημάτων έχει οθήσει την ανάπτυξη νέων θέσεων εργασίας και τις επενδύσεις στις Νότιες Πολιτείες. Το τοπίο της αυτοκινητοβιομηχανίας είναι πολύ διαφορετικό από ό,τι ήταν το 2016, όταν ο Τραμπ ανέλαβε την Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών. Το 2016 είχαν πουληθεί περίπου 159.000 ηλεκτρικά οχήματα στην Αμερική, ενώ το 2024 αναμένεται ότι θα πουληθούν πάνω από 1,5 εκατομμύριο. Ακόμα και αν επανεκλεγεί ο Ντόναλντ Τραμπ, είναι δύσκολο να πιστέψουμε ότι η αγορά ηλεκτρικών αυτοκινήτων θα κάνει βήματα προς τα πίσω. Οι αναλυτές προβλέπουν ότι η ευρεία υιοθέτηση ηλεκτρικών θα συνεχίσει να αναπτύσσεται ανεξάρτητα από ενέργειες, όπως οι μειώσεις των φοροελαφρύνσεων. Αν ο Τραμπ προχωρήσει σε τέτοιες μεθόδους, ενδεχομένως να παρατηρηθεί μια μικρή μείωση στο ρυθμό αγοράς, αλλά οι πωλήσεις δεν θα σταματήσουν. Αναμένεται ότι οι επενδύσεις στις εγχώριες κατασκευές ηλεκτρικών αυτοκινήτων και σχετικών εξαρτημάτων που οθήθηκαν από την κυβέρνηση Biden θα συνεχιστούν ακόμη και αν επανεκλεγεί ο Ντόναλντ Τραμπ. Η Hyundai, για παράδειγμα, επενδύει $13 δισεκατομμύρια στην παραγωγή ηλεκτρικών οχημάτων στη Τζόρτζια. Με δισεκατομμύρια επενδύσεις από αυτοκινητοβιομηχανίες, δίκτυα αντιπροσώπων και διαφημίσεις, θα είναι δύσκολο για τον Τραμπ να χτυπήσει την αγορά ηλεκτρικών οχημάτων. Επιπλέον, τα προπήρια των Ρεπουμπλικανών, Τέξας και Φλόριντα, υιοθετούν ολοένα και περισσότερο τα ηλεκτρικά οχήματα ως τρόπο μεταφοράς. Ταυτόχρονα, οι αυτοκινητοβιομηχανίες έχουν δεσμευτεί να παράγουν περισσότερα ηλεκτρικά οχήματα και να μειώσουν το αποτύπωμα άνθρακα. Με χώρες σε όλο τον κόσμο να θέτουν φιλόδοξους στόχους για τη μείωση των εκπομπών, είναι ζωτικής σημασίας για τις Ηνωμένες Πολιτείες να συνεχίσουν να προωθούν και να δίνουν κίνητρα για την υιοθέτηση ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Οι κυβερνήσεις πρέπει να λαμβάνουν μέτρα για την καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Η ανάπτυξη και η υιοθέτηση ηλεκτρικών αυτοκινήτων διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στην επίτευξη ενός βιώσιμου μέλλοντος. Επομένως, αντί να σταματήσουν οι πωλήσεις, θα πρέπει να ενισχυθεί η παραγωγή τους και να βελτιωθεί η τεχνολογία τους, ώστε να μπορούν να χρησιμοποιηθούν ευρύτερα.